Racing, speed, fast pacing. They wanna downgrade my placement, but it won't stop. Πού είσαι ρε μαλάκα, έχεις εξά. Μαλάκα, πρόσεχε πάνω. Μετά. Έβγαλα 2 άτομα μαλάκα. Μπλε, μπλε, μπλε. Έξω. Έξω. Δεξιά. Έλα. Πρέπει να περάσει το δωμάτιο απέναντι. Κάποιος πρέπει να περάσει. Αυτό και. Πώς είναι? Είναι ένας έξω, ένας μέσα στο δωμάτιο, πρέπει να είναι 3 άτομα. Ο ένας στο δωμάτιο πικάρει. Πρέπει να είναι 3, ένας δεξιά, ένας αριστερά και να το παίξεις. Πήγε να περάσω, πήγε να περάσω. Πήγε. Όχι ρε μάνα. Πού πήγε? Με καλύπτει το περάσω απέναντι? Ευχαριστώ. Θες να προχωρήσεις κι εσύ? Έλα. Έλα. Μην αφάνεις. Γάμο του. Και φτάνει και τα τέμω, θέλω να αρχίσει την πλατή. Πέρα. Το νου στη σκάλα. Γάμο του. Έχω παταθεί σκάλα. Πάφη! Πάψη, διπλό στο πεδίο. Τι έγινε? Κάτσε μόνο και νέα θα έχεις περισσότερα. Θέλω να πάμε στα όπλα. Ποιο, εμένα μου πέταξε τη χειρομοβίδα.
Σκάει ακριβώς εκεί. Εγώ είμαι εδώ. Και είμαι σε φάση. Δεν με πέτυχε καμία δουλειά. Αλλά λέω, αφού είπανε τέτοιο ότι άμα την κοιτάξεις Άμα είναι κάτι μάρα, έξω, γυρίζω έξω. Βγαίνει ο άλλος. Έξω λέω. Αυτό είναι χειρότερο, δεν μπορείς να συνεχίσεις. Σε βαράνε, δεν ξέρω. Τώρα αυτό δανεικό είναι προς το παρόν. Να δούμε πώς το πάρω. Θέλει γεμιστήρι σίγουρα. Εγώ σκεφτόμουν Στη θέση σας. Παίζει. Παίζει από όσο άκουσα. Περνάω. Πήγαινε μόνο να δεις τι μείνει ρε. Όχι ρε που. Δεν είμαι έξω.
Δεν μπλοκάρε μπήγες μέσα. Ναι. Τώρα το να μου αρέσει το κοινό. Πάρα πάρα πολύ. Βάλει λίγο. Πάνω ρούφο. Ελίχθη, ελίχθη. Πρόσεχε να κάνεις κι άλλα εγώ. Φέρνα. Σβέλτα, σβέλτα. Τι σε τα πίσω, ρε. Αριστερά στα δέντρα. Πρόσεχε αριστερά. Αριστερά δέντρα. Τα ρούχα δέντρα είναι αυτό που είναι. Ναι, έρχονται, τους άκουσα. Το νου σου μπροστά. Έξω. Σε πέτυχα. Εγώ. Όχι το πρόγραμμα, παιδιά. Εντάξει. Οκ. Ω γαμώ το, πήρα τα ακουστικά. Δεν το ήξερα. Και είχα δει κάποιον να κάμπερε και απλώς έκαθα. Έβγαλε κι άλλο. 3. Ευθεία. Τον έβγαλα τον άλλον από εκεί. Το παράθυρο τον έβγαλε. Ρε μαλάκες, γιατί βλέχτηκαμε τώρα όλοι εδώ. Πάμε που σάρουμε. Πού ήταν η πέρα, πού ήταν Κανίστρα. Κανίστρα. Δεν έχω ιδέα. Νομίζω πάνω. Έλειξε με αριστερά εμένα. Δεν θα μπορέσω να ανεβώ. Πέρασε εκεί μέσα από το κτίριο, ρε. Βλέπε λίγο, βλέπε. Πέρα την καλύτερα. Πάω από εκεί, συνεχίζουν το τροπάριο που κάνουν κάτι κρύο. Κάτω τα φίλια εδώ, ανέβει πάνω. Έγινε. Δεν έχει άτομα από εκεί, Πού? Ωραία, σου λέω αν έχει άτομα. Να πάω πέρα από εδώ. Έξω. Mission failed. We'll get them next time. He tried it. Μαλάκα το μεταξύ θα πίσω. Έχει δίσο. Λοιπόν, από εκεί μου πάμε. Έλα. Πάμε. Πάμε από εκεί και ας τα παίζουμε αυτή από εκεί. Περνά. Και κάποιοι πίσω να μην είναι. Να καλύβουνε πλάτη. Έλα, εγώ περπατάω προς τα πίσω.
Πάει κι αυτός. Αγατάκια. Είσαι έξω. Από εδώ έλατε να το χωρίσουμε, παιδιά. Ευθεία είναι, το βλέπω. Ευθεία, όπως κοιτάξεις, ευθεία. Ωραία. Είναι γύρω στα 20-30 μέτρα. Και αριστερά. Σίγουρα το πίσω το καλύβι. Πίσω το θάμνε, να το βγεις. Λίγο δεξιά είναι. Γαμώ το. 3-4 έχω κάνει. 4. Αν πιστεύεις ότι το πιστόλι φτάνει πιο εκεί, πίσω μας είναι. Κλείστο το τέτοιο. Πάμε. Αυτόματο μπήκε, όχι. Ωραία, μότι. Έχεις να παίξεις στον αέρα. Εδώ μπήκε. Βγες λίγο διακόπτεις έτσι και Μαλάκα, σου καλή θα μου πέτω. είναι, με το που βγεις και κοιτάξεις είναι πίσω από το θάμνο, έτσι. Άμα κοιτάξεις. Φεύγεις, φεύγεις. Δεν φεύγεις. Μόνο σκάλα επιτρέπεται. Και εδώ Όχι. Μύρο δεν έφυγε. Να με καλύψει ένας, να περάσω τα γρήγορα απέναντι. Ναι, θα είσαι αυτοί οι δύο. Μπράβο ρε παιδί. Παιχτούρες. Κοιτάτε και λίγο απέναντι, δεν πρέπει να πω κανένα παράθυρο, κανένα το μαγελέψει, έτσι, κατάστηκε και λίγο... Απέναντι. Ναι, δικός μας. Όχι, ένας είναι πλέον δικός μας. Μας έκανε νόημα, ήταν κάποιος που τώρα. Ισόγειο. Εντάξει, δικός μας είναι.
θα σπάει ένας στους δύο άλλους. Μύρο, μπορεί να καλυφθεί κάτι φορά. Το νόσης μόνο από πίσω. Πίσω. Μπλε! Μπλου! Ρε μαλάκα, είσαι τρελός ρε. Εντάξει. Ρε μαλάκες, βλέπετε ρε, μην βαράτε όταν βλέπετε απλά άτομα ρε. Από πίσω εσείς στο νου σας. Να σιγουρεύεστε ρε μαλάκα, μην βαράτε μας ρε. Ο άλλος. Όλα που έχουν βγάλει αυτό το παιχνίδι πιο πολύ δικοί μας φορά αντίπαλοι. Ισχύει. Άντε και είναι ωραία. Πήγα περάσει στη σκάλα, ξέρει ο άλλος με το πιστόλι. Εδώ. Είναι τι κάτω μαλλιά από εκεί. Πώς μπορώ. Ρε μαλάκι στο πάμε ρε μαλάκι. Ένα πούμε εκεί πέρα και θα πάμε 3 άτομα. Εκεί ήταν το τέτοιο. Και στη σκάλα τι είναι. Άμα είναι εκεί δεν πέρανε ψηλά. Θες την καραμπίνα πάλι. Θες την καραμπίνα. Ω, ξεβίβασε. Έλα, πάρ' την καραμπίνα να παίξεις. Και πώς θα παίξεις σήμερα το Το 19, δεν πειράζει. Βγάλ' τον, τους πάγω στο φон. Να ένα δικό μου, δεν έχεις πάνω. Οκ. Thank you. Μπλισμένη είναι. Ναι, Φέρε μόνο τη γεμιστήρα να την έχω. κάτω 2 λεπτά. Το ξέρω, δεν θα αλλάξω το πλό, γιατί δεν έχει να παίξει. Εντάξει. Πάρε και θέλεις, έλα. Ένας είναι παιδιά, ένας είναι. Δες τώρα πόσο γρήγορα σου το βγάλω. Εντάξει. Αυτό. Πάτα μία, να βγει. Εγώ είμαι έξω. Is it